αυτός είναι ο Μόγλι, έτσι τον ονόμασα. Είναι ένας μικρούλης που είναι περίπου 4 μηνών. Με ειδοποίησαν σήμερα στο χωριό ότι είχε μπει σε μια αυλή και δεν έβγαινε. Και κάθε φορά που πήγαινε να πλησιάσει ένας άνθρωπος να τον πάρει για να τον διώξει, αυτό έκλαιγε σπαρακτικά. Ήταν πολύ φοβισμένος, φοβόταν πάρα πολύ. Όταν πήγα να τον πλησιάσω έκλαιγε γιατί νόμιζα θα τον χτυπήσω, γιατί έχει χτυπηθεί το σκυλί αυτό και από μεγαλύτερα σκυλιά και από άνθρωπο, για να τον διώξουν από τις αυλές του χωριού. Το χτυπούσαν. Τον έχω φέρει εδώ στο δικό μου το σπίτι, στην αυλή. Τρώει με πολύ όρεξη, η κυλίτσα του είναι φουσκωμένη. Ελπίζω να βρει την ηρεμία εδώ και σιγά σιγά να με πιστευτεί και να νιώσει ασφαλής. Σήμερα τον έφερα εδώ, στο σπίτι, και νομίζω ότι είναι ήδη καλύτερα από το πρωί. Που τον βρήκα έτσι, που έκλαιγε σπαρακτικά γιατί νόμιζα θα τον χτυπήσω. Αυτός είναι ο Μόγλι μου. Μόγλι, πού είσαι, πού είσαι αγάπη μου, έλα, σήκωπα. Έλα Μόγλι. Μόγλι, Μόγλι, κοίτα, έλα, αγόρι μου. Μόγλι, έλα, μη φοβάσαι, έλα, αγόρι μου, έλα. Πού είσαι, έλα. Μόγλι, κοίτα. Έλα, αγάπη μου, έλα. Μόγλι, έλα. Μη φοβάσαι, έλα εδώ, αγόρι μου.